του τέλους μέχρι την κλιμάκωσή του, μέχρι οποιοδήποτε άλλο θέμα. Αυτή είναι η πρόταση που βάζουμε σε ψηφοφορία. Ποιοι είναι κατά? Ποιοι είναι κατά της πρότασης αυτής, παρακαλώ, για να καταγραφούν οι ψήφοι? Να πω λίγο, δεν είμαι κατά. Διαδικαστικά μόνο. Ναι, διαδικαστικά, παρακαλώ. Μόνο, επειδή είπατε όλο αυτό, καλά κάνατε για αυτούς που μας ακούν. Εμείς ψηφίζουμε υπέρ για την παράταση των δύο μηνών. Δεν συμφωνούμε με αυτό, με το υπόλοιπο που δεν είναι κομμάτι της ψηφοφορίας, από ό,τι καταλαβαίνω. Διορθώστε με αν είναι. Δεν είναι κομμάτι, εδώ ψηφίζουμε την παράταση. Έτσι είναι, παρομοίως. Μισό λεπτό. Γι' αυτό ψηφίζουμε υπέρ. Να διευκρινίσουμε, εμείς δεν συμφωνούμε με αυτή. Και εμείς ψηφίζουμε τη δέσμευση της δημοτικής αρχής. Εμείς μένουμε στην. Συμφωνούμε διαδικαστικά. Μένουμε σε αυτή τη θέση. Η δέσμευση που του Δημάρχου είναι μια δέσμευση που δεν περιλαμβάνεται. Για τη διαβούλευση το Σεπτέμβριο. Είναι σωστό αυτό που λέτε, το δεχόμαστε. Η δέσμευση του Δημάρχου είναι δέσμευση, όπως ρώτησε και η κυρία Χριστίδου, ότι είναι, έχει καταγραφεί στα πρακτικά. Είναι μια πολιτική δέσμευση που θα επιβεβαιωθεί το Σεπτέμβριο με ό,τι αυτό συνεπάγεται στις αποφάσεις της. Επομένως, ψηφίζουμε ομόφωνα το θέμα 4. Δεν υπάρχουν κατά, δεν υπάρχουν λευκά. Και έχει έτσι εγκριθεί ομόφωνα και το θέμα 4 που αφορούσε και τους συμπολίτες μας που ήταν εδώ. Θα αποχωρήσουμε τώρα. Ναι, μπορείτε να αποχωρήσετε. Πρώτα θα πάω να πω ότι παραδεχτήκατε ότι υπάρχει ένα έλλειμμα στο Δήμο. Και θέλετε να καλύψουμε εμείς το έλλειμμα. Το δικό μας το έλλειμμα στα μαγαζιά θα το καλύψετε. Ευχαριστούμε πολύ. Ήταν ρητορική η ερώτηση. Λοιπόν, ένα θέμα τώρα θέλω πάλι. Η Έλλη Χριστίδου είναι πρώτη που θέλει να τοποθετηθεί. Έλεγα μήπως με τη φόρα που έχουμε πάρει ολοκληρώσουμε και τα υπόλοιπα θέματα και αφήσουμε μετά τις τοποθετήσεις, αλλά δεν επιμένω. Αν θέλετε να το κάνουμε έτσι. Να γίνουν οι τοποθετήσεις καλύτερα. Πρέπει να προτάξουμε μετά από παράκληση του κυρίου Γάκη, όπως ακούσατε πριν, δύο θέματα που είναι πολύ γρήγορα νομίζω. Είναι τα δύο θέματα που αφορούν την αντιδημαρχία πολιτισμού. Αυτά δεν θέλετε, κύριε Γάκη, να πέστε μας γρήγορα, είναι το. Είναι, κύριε Πρόεδρε, το 12 και το 13 για τη σύσταση Βουλευτικής Επιτροπής Εικαστικών της Διεύθυνσης Πολιτισμού και Τουρισμού και όχι μόνο της Δημοτικής Πινακοθήκης, αλλά όλων των εικαστικών. Και το 13ο θέμα, η έγκριση συγκρότησης Επιτροπής για το σχεδιασμό και την κατάρτιση του προγράμματος των 59ων Δημητρίων έτους 2024. Τα θέματα 12 και 13. Να κρατηθούν. Ορίστε. Μάλιστα. Να κρατηθούν. Δεν υπάρχει κράτημα. Το κράτημα σημαίνει συζήτηση τώρα. Δεν λέω να ψηφίσουμε. Είπα να τα συζητήσουμε τώρα. Σας ακούμε. Θέλετε να τοποθετηθείτε και για τα δύο μαζί? Ναι. Όχι, βεβαίως. Λοιπόν, για να μην υπάρξει συμπέρασμα για τα πρακτικά, θέμα 12, σύσταση Συμβουλευτικής Επιτροπής Εικαστικών της Διεύθυνσης Πολιτισμού και Τουρισμού. Και θέμα 13, έγκριση της συγκρότησης Επιτροπής για το σχεδιασμό και την κατάρτιση του προγράμματος των 59ων Δημητρίων για το έτος 2024. Κυρία Χριστίδου, έχει το λόγο. Λοιπόν, αρχικά, σίγουρα ένα πράγμα το οποίο ήθελα να μιλήσω γενικότερα για τον πολιτισμό. Ο κύριος Γάκης θα φύγει, λυπάμαι που δεν θα τα ακούσει, αλλά τέλος πάντων. Ωστόσο, για τις επιτροπές ήμασταν αυτοί οι οποίοι ήμασταν και οι πρώτοι σχεδόν, οι οποίοι βάλαμε επιτροπές και μάλιστα και στα Δημήτρια κλπ. Ώστε οι αποφάσεις οι οποίες να παίρνονται να είναι από ανθρώπους οι οποίοι είναι σοβαροί στο χώρο τους, ξέρουν τα ζητήματα του πολιτισμού, ξέρουν από τέχνες, οπότε θα μπορούσαν να είχαμε καλύτερο πρόγραμμα. Αυτό που βλέπουμε σήμερα είναι ότι συνεχίζεται βέβαια η διάθεση να υπάρχουν επιτροπές για την μεν εικαστικών. Και όλοι αυτοί οι άνθρωποι, οι περισσότεροι τουλάχιστον 90% των ανθρώπων που βάζετε και στις επιτροπές είναι και φίλοι μου προσωπικοί και τους εκτιμάω πάρα πολύ και είναι και άνθρωποι οι οποίοι είναι σοβαροί άνθρωποι στον χώρο αυτόν. Ωραία. Λοιπόν, ωστόσο για την Επιτροπή των Εικαστικών θα το αφήσω στην άκρη, γιατί είναι μια επιτροπή η οποία είναι γνωμοδοτική, η οποία έτσι κι αλλιώς δεν μπορεί να γίνει με ανθρώπους και προσωπικότητες και άτομα τα οποία θα πρέπει να έχουν μια αμοιβή για το έργο που κάνουν. Είναι μια εθελοντική, αν θέλετε, όπως έχουμε και την Επιτροπή Θεάτρου κλπ. Δεν είναι μόνο των εικαστικών, έχουμε και την Επιτροπή Θεάτρου που τη συνεχίζετε κι εσείς. Ωστόσο, για το δεύτερο θέμα των Δημητρίων, βλέπουμε ότι μπαίνουν άνθρωποι στην Επιτροπή πάρα πολύ σοβαροί, οι οποίοι είναι, τους είχα και εγώ συνεργάτες στα Δημήτρια, οι οποίοι ήταν με μία αμοιβή. Για να μπορούν να κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Η αμοιβή τους δεν ήταν μεγάλη, αλλά ήταν δικαιολογημένη γιατί είχαν και έξοδα.
γιατί έπρεπε να κάνουν κάποια δουλειά για αυτό το πράγμα. Και μια υπευθυνότητα απέναντι σε αυτό. Βλέπουμε λοιπόν ότι πέραν δηλαδή των δύο ατόμων, οι οποίοι έτσι κι αλλιώς είναι δημοτικοί υπάλληλοι, δουλεύουν στο Δήμο, που κι αυτούς εμείς δεν τους είχαμε αμοιβή, τους υπόλοιπους είχαμε μία αμοιβή. Να καταλάβω επίσης, κύριε Γάκη, ότι και τον κύριο Πελτέκη να τον αφήσουμε απ' έξω, ίσως λέω. Αλλά αυτή η επιτροπή είναι δίθεν επιτροπή. Όταν σε αυτή την επιτροπή προεδρεύει, που ποτέ δεν έγινε αυτό επί της διοίκησης του Γιάννη του Μπουτάρη 9 χρόνια, ποτέ αυτή η επιτροπή δεν ήταν απλώς μια επιτροπή δίθεν γνωμοδοτική. Που αν πρόεδρος αυτής της επιτροπής ήταν ο αντιδήμαρχος. Ποτέ δεν υπήρχε πρόεδρος. Ήταν μια επιτροπή καλλιτεχνικών συμβούλων, οι οποίοι οι καλλιτεχνικοί σύμβουλοι ήταν αυτοί οι οποίοι αποφάσιζαν ποιες θα ήταν οι προτάσεις για τα Δημήτρια. Και αυτό το ξέρει πολύ καλά η υπηρεσία, τους έχετε τους ίδιους ανθρώπους ακόμα εκεί, μπορείτε λοιπόν τους ρωτήστε. Έτσι όπως είναι αυτή τη στιγμή η σύνθεση της Επιτροπής, με πρόεδρο της Επιτροπής, τον αντιδήμαρχο, να έχω κάποιο πρόβλημα, το συμπαθώ τον κύριο Γάκη πάρα πολύ και φίλος. Και μπορώ να πω ότι σε κάποια πράγματα μπορεί να συμφωνήσουμε κιόλας. Σε κάποια πράγματα μπορούμε να συμφωνήσουμε κιόλας. Αλλά μέχρι ο πρόεδρος να είναι ο αντιδήμαρχος σημαίνει πολλά πράγματα. Σημαίνει ότι μπορεί να παρεμβαίνει στις επιτροπές, μπορεί να παρεμβαίνει με τα θέλω που έχει ο ίδιος, μπορεί να λιώνει, αν θέλετε, την απόφαση των ανθρώπων που βάζει, όχι ως καλλιτεχνικούς συμβούλους και άμεσους, τους βάζει ως μια επιτροπή νομοδοτική προφανώς ή μια επιτροπή για τα Δημήτρια. Έτσι, αόριστα. Λοιπόν, εμείς, όχι για τα πρόσωπα, όχι για τις προσωπικότητες που έχει, αλλά το πρώτο θέμα θα το ψηφίσουμε έτσι κι αλλιώς, είναι μια επιτροπή η οποία δεν έχει. Το δεύτερο θέμα, ακριβώς επειδή δεν είναι καλλιτεχνικό συμβούλο, αλλά προεδρεύει ο αντιδήμαρχος που κανονικά έχει μόνο την πολιτική ευθύνη και δεν θα έπρεπε να αποφασίζει αυτός, να έχει ψήφο στην επιτροπή, γι' αυτό θα καταψηφίσουμε υποστηρίζοντας τη σοβαρότητα αυτών των ανθρώπων και την γνώση αυτών των ανθρώπων πάνω στο θέμα του πολιτισμού, για να σεβαστούμε αυτούς τους ανθρώπους. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα απαντήσει συνολικά ο κ. Γάκης, ο κ. Κυριζίδης έχει τον λόγο. Πολύ σύντομα, κύριε Πρόεδρε. Θα μπορούσα να πω πολλά, αλλά θα συμφωνήσω με την κυρία Χρυσίδου και θα προσθέσω στα 9 χρόνια της διοίκησης Μπουτάρη, αλλά και στα 4 της διοίκησης Ζέρβας, ουδέποτε ο αντιδήμαρχος ήταν πρόεδρος της επιτροπής. Όχι για κάποιο λόγο. Ότι θέλαμε εμείς να βάλουμε την κυρία Καραγιάννη στο περιθώριο. Γιατί η Επιτροπή των Δημητριών έχει μια εισηγητική, έτσι κι αλλιώ, ένα εισηγητικό ρόλο με αμοιβή. Θα συμφωνήσω με την κυρία Χρυσίδου, γιατί αυτό κάναμε και εμείς 4 χρόνια. Δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο θέτω πολιτική κρίση. Και η οποία εισηγείται τελικά στη διοίκηση. Η διοίκηση θα αποφασίσει. Ο κ. Σταδήμος θα αποφασίσει ή όχι. Κύριε Γάκη, κλείνω. Θα το ψηφίζαμε. Ψηφίζουμε την πρώτη επιτροπή. Θα το ψηφίζαμε αν δεν ήσασταν εσείς πρόεδρος. Αν δεν ήσασταν εσείς ο ίδιος, να είστε πρόεδρος της Επιτροπής των Δημητρίων. Κύριε Γάκη. Παρακαλώ να απαντήσει ο αντιδήμαρχος. Είναι σαφή τα ερωτήματα. Το θέμα 12 το ψηφίζουμε όλοι. Για το θέμα 13, παρακαλώ, ακούστε τις απαντήσεις. Μία ερώτηση μόνο να κάνω, παρακαλώ, στον αντιδήμαρχο. Συμφωνώ και εγώ και με τους δύο προλαλήσαντες συναδέλφους. Παρατηρώ ότι στην Επιτροπή απουσιάζει ένας ειδικός από το χώρο των οικαστικών. Ενώ επιλέξατε δύο από το χώρο του θεάτρου, και πολύ σοβαρούς, και δύο από το χώρο της κλασικής μουσικής, και αναρωτιέμαι γιατί γίνεται κάτι τέτοιο, κύριε Αντιδήμαρχε. Μήπως δηλαδή δεν θα έχουμε εκθέσεις οικαστικών φέτος ή αυτές τις επιλέξατε ήδη μόνος σας? Κύριε Γάκη. Λοιπόν, καταρχήν χαίρομαι που παρουσιάζετε έναν ενιαίο λόγο και θα σας δώσω και τη δική μου επιχειρηματολογία. Όσον αφορά το τελευταίο ερώτημα του κυρίου Κούπκα, μα την ίδια συνεδρίαση, αν βλέπετε, ψηφίζουμε για την Επιτροπή Οικαστικών, όχι της Δημοτικής Πινακοθήκης, αλλά για όλα τα οικαστικά του Δήμου Θεσσαλονίκης, η οποία είναι αποκαταξιωμένα στελέχη το χώρο των οικαστικών τεχνών και έχουν την πλήρη επάρκεια να εισηγηθούν και να κάνουν τις προτάσεις τους και για τις δράσεις στο πλαίσιο των Δημητρίων. Το πρώτο. Το δεύτερο. Προφανώς, θα ήθελα να σας θυμίσω ότι έχω θητεύσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια σε διάφορους οργανισμούς, έτσι,
όχι ως καλλιτέχνης, αλλά στη διαχείριση του καλλιτεχνικού προϊόντος. Εγώ λοιπόν, όταν λέω πρόεδρος, δεν εννοώ με την έννοια την οποία αποδίδετε εσείς, ούτε θα είμαι αυτός ο οποίος θα επιβάλλω την άποψή μου στα υπόλοιπα μέλη της Επιτροπής. Απλά κάποιος να συντονίζει με την έννοια των συνεδριάσεων και σε συνεργασία με τις υπηρεσίες να λειτουργούν κάποια θέματα, γιατί και οι ίδιες υπηρεσίες θα πρέπει σε συνεργασία με αυτούς τους καταξιωμένους ανθρώπους να παράγουν δικές μας παραγωγές, να υλοποιήσουν ιδέες. Αυτό είναι. Ούτε εγώ θα υποβάλλω τι θα κάνουνε και τι δεν θα κάνουνε, ούτε αυτά τα οποία ενδεχομένως υπονοείται. Και αν θέλετε να σας πω, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα, κύριε Δήμαρχε, να συνοηθώ με τα μέλη της Επιτροπής, ο κύριος Ισόπουλος να έχει και το ρόλο του συντονιστή για όλους αυτούς. Εγώ ως πρόεδρος της Επιτροπής, γιατί έχουμε και τα θέματα της διαχείρισης, και αν σας ενοχλεί και το θέμα του Προεδρείου, ο τίτλος του Προέδρου, τι να σας πω τώρα. Δηλαδή για όλες τις επιτροπές δεν συμμετέχουν οι αντιδήμαρχοι. Είναι εισηγητές, εισηγούνται. Όχι σε αυτές τις επιτροπές, εννοείται σε άλλες επιτροπές του Δημοτικού Συμβουλίου. Όλοι λίγο πολύ, σε αυτή την πόλη, όλοι λίγο πολύ ξέρουμε πώς φτιάχτηκαν και τα προηγούμενα προγράμματα. Ξέρουμε τη συμμετοχή του καθενός. Έτσι. Λοιπόν, εγώ αφήνω ελεύθερους αυτά τα μέλη της Επιτροπής να αναπτύξουν τις δικές τους ιδέες και να συνθέσουν ένα πρόγραμμα όπως το θεωρούν καλύτερο για την πόλη με εξωστρέφεια. Υποτιμάτε τα μέλη της Επιτροπής με το να θεωρείτε τι, ότι θα είμαι αυτός που θα λέω ένα και ένα ίσον δύο. Θα σας δώσω το λόγο για δευτερολογία για να κλείσουμε, μην διακόπτετε. Δεν είναι ωραία συζήτηση. Ο πρόεδρος μιας επιτροπής, καταρχήν, δεν είναι αυτός ο οποίος συντονίζει τη διαχείριση της επιτροπής, το αν θα γίνει και πώς θα γίνει κλπ. Αυτά είναι οι τρεις άνθρωποι από υπηρεσιακοί υπάλληλοι, τους οποίους έχετε βάλει εξάλλου στην επιτροπή επίσης. Άρα είναι οι προϊστάμενοι, οι διευθύντριοι κλπ. Αυτοί κάνουν. Αυτοί είναι αυτοί οι οποίοι οργανώνουν τις συναντήσεις, πώς, τι, τις εισηγήσεις κλπ. Όταν λοιπόν υπάρχει μία επιτροπή, ο πρόεδρος, το ξέρουμε πολύ καλά, ότι ο πρόεδρος είναι αυτός που προεδρεύει της επιτροπής και αυτός ο οποίος μπορεί να καταθέσει και τη δική του άποψη και από εκεί και ύστερα να επηρεάσει, αν θέλετε, και ανθρώπους κλπ. Σίγουρα δεν υποτιμάμε, και μην βάζετε τέτοια λόγια, κύριε Γάκη, ήμουν πολύ ξεκάθαρη στο θέμα των ανθρώπων που συμμετέχουν στην επιτροπή. Και είπα ότι αν δεν το ψηφίσουμε, δεν είναι για αυτούς τους συγκεκριμένους ανθρώπους, τους οποίους ήταν συνεργάτες μου και τους εκτιμώ πάρα πολύ. Ήταν και επίσης, ακριβώς επειδή τους εκτιμούσε και εκτιμούσε τη δουλειά τους, είχαμε και μία αμοιβή για αυτούς τους ανθρώπους. Λοιπόν, θεωρώ λοιπόν ότι ο μόνος λόγος είναι γιατί στις προφορικές διαβεβαιώσεις τις δικές σας ότι δεν θα παρεμβαίνετε, εγώ δεν μπορώ να δώσω βάση. Εσείς μπορείτε να μας λέτε ό,τι θέλετε σήμερα προφορικά. Εμένα με ενδιαφέρει πραγματικά πώς θα γίνει η λειτουργία αυτής των καλλιτεχνικών συμβούλων. Έτσι θα έπρεπε να το λέγατε. Και όχι επιτροπή, όπως επιτροπή είναι και στα εικαστικά. Δεν είναι το ίδιο πράγμα στα Δημήτρια. Αυτό δηλώνει ο τρόπος με τον οποίο βάζετε την επιτροπή, όπως τα εικαστικά, με προεδρεύοντα εσάς, με πρόεδρο, όχι προεδρεύοντα, πρόεδρο εσάς, σημαίνει ότι σε μένα φαίνεται ότι θα έχετε έναν ουσιαστικό ρόλο σε αυτή την ιστορία. Στο λέω και εγώ προφορικά, το δέχεσαι ή δεν το δέχεσαι. Λοιπόν, από εκεί και ύστερα, επειδή αφήσατε και κάτι ψηλό έτσι εχμές, να σας πω ότι 2 χρόνια ο κύριος Πέγκας ως αντιδήμαρχος πολιτισμού και άλλα 7 χρόνια ως αντιδήμαρχος πολιτισμού εγώ, ποτέ δεν έκανα καμία παρέμβαση στην Επιτροπή των Καλλιτεχνικών Συμβούλων για οποιαδήποτε εκδήλωση. Το ότι μπορείτε σαφώς να πείτε ότι έχω μια ιδέα, σας τη ρίχνω και άμα θέλετε και τη βρίσκετε αυτή, αυτό μπορεί να γίνει, όπως θα μπορούσε να γίνει και από τον Δήμαρχο και από τον καθένα. Αυτό δεν είναι περίεργο. Θα μπορούσε, αλλά δεν θα αποφασίζετε εσείς ούτε πώς θα γίνει, ούτε πρέπει να γίνει, ούτε πώς θα το διαχειριστεί η Επιτροπή. Ευχαριστώ. Αυτό για να κλείνουμε. Ποτέ. Και ρωτήστε και τους ανθρώπους στους οποίους συνεργάζεστε ακόμα. Είτε τον κύριο, είτε μέλη της Επιτροπής, των Καλλιτεχνικών Συμβούλων, είτε των Υπηρεσιακών. Αν είχα παρέμβει ποτέ. Αλλά δεν ήμουν πρόεδρος, έτσι. Αντιδήμαρχος ήμουν. Και ο κύριος Σύρης και ο κύριος Γάκης για να απαντήσει. Αγαπητέ Βασίλη, κύριε Αντιδήμαρχε, είπατε ότι όλοι γνωριζόμαστε εδώ. Σαφώς. Και μ' αρέσει που μας λέτε ότι υποτιμούμε εμείς την Επιτροπή, την οποία Επιτροπή η διοίκηση Μπουτάρη την άφησε ελεύθερη,
η διοίκηση Ζέρβα την άφησε ελεύθερη με κοινά μέλη αυτά τα 16-17 χρόνια και εμείς την υποτιμούμε που αποφασίζετε εσείς σήμερα να προεδρεύετε ως αντιδήμαρχος και εμείς ξαφνικά υποτιμούμε την Επιτροπή που την άφησαμε ελεύθερη. Και δεν βάλαμε τον προεδρεύοντα, τον δήμαρχο, τον εκάστοτε ή τον εκάστοτε αντιδήμαρχο. Αυτό πραγματικά είναι ένα επιχείρημα το οποίο θα μας πείσει. Δεν θέλετε να μας πείσετε προφανώς, θέλετε να συνεχίσετε κατά αυτόν τον τρόπο. Πιστεύω όμως ότι αντιλαμβάνεστε ότι μετά από μια μεγάλη περίοδο, η οποία είναι εθνικό δικαίωμα πια στην πόλη, τα Δημήτρια να κρίνονται από ανθρώπους του πολιτισμού εν τέλει, και αυτό σας είπα στην αρχή, η διοίκηση θα πάρει την απόφαση. Θα καθίσετε μια μέρα στο γραφείο, όπως κάνουν όλες τις διοικήσεις, και του Μπουτάρη και του Ζέρβα, έτσι θα κάνετε και η δικιά σας. Και θα πείτε, αυτά που μας συγκρίνεται αυτή η επιτροπή είναι 1, 2, 3, 5. Θα κόψουμε τα 4, θα βάλουμε τα 5. Αλλά και η αντιπολίτευση θα έχει ένα ρόλο. Θα ξέρει ότι η Επιτροπή του Πολιτισμού εισηγήθηκε κάτι διαφορετικό, εισηγήθηκε κάτι άλλο. Το να προεδρεύω εγώ ως αντιδήμαρχος σε μια ανεξάρτητη επιτροπή, υποτίθεται, που δεν θέλω να την υποτιμήσω, αλλά θέλω να την καθοδηγήσω, πραγματικά μας ξεπερνάει ως λογική για να ψηφίσουμε σήμερα. Ευχαριστούμε κύριε Κυριζίδη. Κύριε Γάκη, μια κουβέντα και ψηφίζουμε. Κοιτάξτε, εγώ δεν είπα. Προφανώς παρεξηγήθηκαν κάποιες από την εισήγηση και από τις προθέσεις. Ούτε το ρόλο του καθοδηγητή θέλω να διαδραματίσω, ούτε το ρόλο όλων αυτά τα οποία θέλετε να μου αποδώσετε. Και καλά κάνετε, αντιπολίτευση είστε, πρέπει να αποδώσετε. Αυτό το οποίο και ούτε είναι ότι δεν σέβομαι την ελευθερία ή τις δυνατότητες που έχουν οι συγκεκριμένοι για να εκπονήσουν ένα πρόγραμμα. Αλλά το είπατε και εσείς κύριε Κυριζίδη πριν από λίγο. Να βρεθούν με τον αντιδήμαρχο, να συζητήσουν το ένα και το άλλο. Δηλαδή, με άλλα λόγια, να τεθεί ένα πλαίσιο. Το πιο σημαντικό πλαίσιο είναι καταρχήν και οι οικονομικές δυνατότητες που έχουμε στον τρέχοντα προϋπολογισμό, αλλά και πολλά άλλες παραμέτρους. Αλλά εν διάφορη περιπτώσει, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα, σας είπα και πριν. Ευχαρίστως να μην είμαι ο πρόεδρος της Επιτροπής, δεν έχω τέτοιες αιμονές, δεν έχω ανάγκη από το αξίωμα και ευχαρίστως το ρόλο του συντονιστή να υπάρχει και σε κάποιον άλλον. Ή όπως και αυτό το οποίο πρότεινε η κυρία Χρυσίδου από τους υπηρεσιακούς παράγοντες. Έχω όμως την εξής απορία. Οι υπηρεσιακοί παράγοντες μπορούν να συντονίσουν και ο αντιδήμαρχος που προείσταται των υπηρεσιακών παραγόντων δεν μπορεί να συμμετέχει στην Επιτροπή, να εκφέρει γνώμη. Καλώς, όπως νομίζετε, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα, πραγματικά. Κανένα πρόβλημα. Όχι, όχι. Ρητορικά είναι τα ερωτήματα. Ο Δήμαρχος κλείνει. Ευχαρίστως. Ο Δήμαρχος παίρνει το λόγο για να κλείσει τη συζήτηση και το βάζουμε σε ψηφοφορία. Θα ρωτούσα και εγώ τον κύριο Γάκη τι εννοεί ακριβώς με αυτή την τοποθέτηση, αλλά ο Δήμαρχος έχει το λόγο. Καταρχήν, θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Γάκη για την τελευταία τοποθέτηση. Δεύτερον, να υπενθυμίσω ότι έχουμε πει ότι σε αρκετές περιπτώσεις, τουλάχιστον η δικιά μας διάθεση, ως η πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου είναι να λαμβάνουμε υπόψη την άλλη άποψη και να την εσωματώνουμε εάν υπάρχει μια λογική. Επομένως, σε αυτή την περίπτωση, αν κατάλαβα καλά και πραγματικά δείχνει να την εκπροσωπεί με τον καλύτερο τρόπο ο κύριος Γάκης, συμμερίζεται αυτόν τον προβληματισμό, γιατί έχει και την λογική ότι υπάρχει μια επιτροπή η οποία έχει γνωμοδοτικό και εισηγητικό, από ό,τι έχω αντιληφθεί, περιεχόμενο, και στο οποίο καλείται η εκάστοτε διοίκηση είτε να συμφωνεί είτε να διαφωνεί, λαμβάνοντας υπόψη κυρίως και το οικονομικό περιεχόμενο αυτής της όποιας πρότασης. Επομένως, νομίζω πως αυτό, επειδή τίθεται έτσι ως προβληματισμός, τον ενσωματώνει. Κατάλαβα καλά, Βασίλη, γιατί ο διάλογος γίνεται ανοιχτός και ζωντανά. Και να επανέλθει με μια άλλη προσέγγιση στο θέμα αυτό, προκειμένου να ξανασυζητηθεί. Αποσύρεται το θέμα στην ψηφοφορία. Κατόπιν των παρεμβάσεων της αντιπολίτευσης και των συναδέλφων, θα γίνουν με οποιοδήποτε τρόπο δεκτές αυτές, θα επανέλθει το θέμα για ψηφοφορία στην. Ένα μικρό αστερίσκο. Συμφωνώ με τον Δήμαρχο. Συμφωνώ με την τοποθέτηση του Δημάρχου. Με ένα αστεράκι όμως. Ότι οι προϋπολογισμοί για τα Δημήτρια είναι συγκεκριμένοι, κύριε Δήμαρχε. Και είναι και για το καλλιτεχνικό πρόγραμμα επίσης συγκεκριμένοι. Δεν είναι έτσι, βρε Έλλημο. Έλλημο δεν είναι έτσι. Περιμένετε, ακούστε λίγο. Κάθε διοίκηση έχει το δικό της προϋπολογισμό και κατεβάζει. Μην βάζετε άλλα θέματα τώρα. Όχι, αυτό για τη διευκόλυνση της συζήτησης και της πρότασης. Λοιπόν, η υπηρεσία ξέρει λοιπόν ότι έχει αυτά τα λεφτά να διαχειριστεί. Η Επιτροπή ξέρει τα λεφτά και εκεί πάνω
στείνεται το πρόγραμμα. Άρα δεν είναι θέμα. Κύριε Γάκη, επί του θέματος αυτού του τεχνικού. Κύριε Πρόεδρε, δεν το δέχομαι αυτό το οποίο είπε η κυρία Κρυσίδου. Σας παρακαλώ θερμά να φέρω εγώ τους προϋπολογισμούς την επόμενη φορά από όλες τις προηγούμενες χρήσεις, να δείτε ποιοι ήταν οι αρχικοί προϋπολογισμοί και πώς κατέληγαν και τι διακυμάνσεις είχαν. Και έχουν να κάνουν με αναμορφώσεις και να σας πω και κάτι άλλο. Γιατί ακούω, αισθάνομαι σε ένα σημαντικό βαθμό προσβεβλημένος, γιατί έχω διατελέσει τόσα χρόνια με μια προϋπηρεσία σε κορυφαίους θεσμούς της πόλης και είχα μια άψογη συνεργασία με όλους τους καλλιτεχνικούς διευθυντές, χωρίς καμία παρέμβαση επί του καλλιτεχνικού έργου, αλλά... Για όνομα του Θεού, ας μην λέμε ότι όλα όσα κάναμε είναι σωστά καμωμένα. Θα μπορώ να φέρω όμως τους προϋπολογισμούς και να δείτε πώς ξεκινούσαν οι προϋπολογισμοί και πώς διαμορφώνανταν. Το πρώτο και το δεύτερο. Θα ήμουν σε ευχάριστη θέση να μην υπήρχε αυτή η οικονομική κατάσταση που έχει ο Δήμος και να ήξερα και εγώ από την αρχή και να μην ζω με την αγωνία ποια θα είναι η πορεία του προϋπολογισμού για να ξέρω τι οικονομικές δυνατότητες υπάρχουν για να δώσουμε στην οποιαδήποτε επιτροπή ή στους οποιοδήποτε, αν θέλετε, καλλιτεχνικό σχήμα για να το στηρίξω, για να συμμετάσχει στις εκδηλώσεις είτε των Δημητρίων είτε και οπουδήποτε αλλού. Και να ξέρετε και κάτι άλλο, ότι όλες οι δράσεις που γίνονται μέχρι τώρα γίνονται με σχεδόν μηδαμινό κόστος, αλλά με ένα τεράστιο αποτέλεσμα και με μια τεράστια απήχηση. Ευχαριστούμε πολύ. Κατόπιν τούτων το θέμα. Κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη. Κύριε Χρυσίδου. Ο τελευταίος δεν κλείνει την πόρτα. Να σας πω γιατί. Ανοίξατε ένα θέμα, πήρατε την απάντησή σας. Το θέμα αποσύρεται. Το θέμα αποσύρεται. Σας παρακαλώ, πρέπει να προχωρήσουμε. Πρέπει να προχωρήσουμε. Με 1,5 εκατομμύρια τα Δημήτρια και με 400.000. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Το τι δίνανε τότε είναι μια ιστορία, τσακωνόμαστε για το ξέρει ο κύριος Γάκης. Κανένα δεν ενδιαφέρει το παρελθόν. Όλοι έχουμε κριθεί. Ο κύριος Γάκης υπερασπίστηκε όπως καταλάβαινε και γνώμιζε. Ωραία, έτσι, πρόταση... Το θέμα 12 ψηφίζεται ομόφωνα, το 13 αποσύρεται για να επανέλθει διαφορετικά και θα ξανασυζητηθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο στην επόμενη... Εμείς λευκό στο 12. Όχι, ας το 12 λευκό η κυρία Κέκη. Εγώ λέω, συνάδελφοι, επειδή έχουμε πολλά θέματα, όπως αποδεικνύεται, ενδιαφέροντα, σας θυμίζω για τον ΤΕΚ, για τον κανονισμό καθαριότητας και άλλα θέματα, να συνεχίσουμε λίγο τη θεματολογία, γιατί σήμερα κινδυνεύουμε να εκτροχιαστούμε χρονικά. Ορίστε. Αν έχετε όρεξη, αμέσως μετά. Ας τοποθετηθούν, κύριε Πρόεδρε. 4 άτομα είναι. Τι στιγμή είναι 5 άτομα. Είναι σημαντικά τα θέματα πάντως, κύριε Χρυσίδου. Αν θεωρείτε ότι... Κάτι σημαντικό είναι και ο λόγος του Δημοτικού Συμβούλου. Και εν διάφορη περιπτώσει κάθε φορά αυτό γίνεται. Αφήνουμε. Δεν γίνεται κάθε φορά αυτό. Ως τώρα γινόταν. Την ευελιξία μου την γνωρίζετε και κάθε φορά το δέχομαι. Σας το είπα. Πρώτη φορά συζητούμε. Όχι, τώρα βάζω εμβόλυμα. Εν πάση περιπτώσει, εφόσον επιμένετε, ελάτε να τοποθετηθείτε. Λοιπόν. Πόση ώρα είναι η τοποθέτηση του κάθε συμβούλου, κύριε? Είναι 5 λεπτά. 5 λεπτά είναι. Αυστηρά 5 λεπτά. Ναι, παρακαλώ να τηρήσετε το πεντάλεπτο, κύριε Πρόεδρε. Έβαλα ένα κατά λάθος, γιατί συμπαθώ την κυρία Χρυσίδου. Εντάξει, και εμένα με συμπαθείτε, αλλά... Λοιπόν, εγώ ήθελα να πω ότι αρκετοί... Πού είναι? Ωραία. Είναι η κυρία Χρυσίδου, ο κύριος Τρεμόπουλος, ο κύριος Κωνσταντινίδης, ο κύριος Χατζηθεόκλητος και ο κύριος Δημητριάδης. Και μια μικρή κυρία Γκαθίδου και η έλλειψη στην... Ποιος? Ο κύριος Νικηφορίδης. Εγώ πρόεδρε. Έχουμε τώρα αυτό. Λοιπόν, αγαπητοί συνάδελφοι και κύριε Δήμαρχε, αρκετοί από εμάς, ίσως ο μεγαλύτερος αριθμός, θα έλεγα, από εμάς ήμασταν και στα προηγούμενα χρόνια είτε δημοτικοί σύμβουλοι, είτε μέλη διοίκησης ή αντιδήμαρχοι κλπ. Έχουμε καταγραφεί λοιπόν στους πολίτες αυτής της πόλης, γιατί με την συνεχή παρουσία μας εδώ, έχουμε καταγραφεί κατά πόσο χρησιμοποιούμε ένα λόγο λαϊκισμού, κατά πόσο είμαστε λαϊκιστές ή δεν είμαστε. Και ποιος είναι ο λαϊκιστής και ποιος δεν είναι. Οπότε καλό θα είναι σε αυτές τις περιπτώσεις να είμαστε λίγο προσεκτικοί στους χαρακτηρισμούς των δημοτικών συμβούλων, τους οποίους κάνουμε.
Επίσης θα ήθελα να πω ότι σήμερα σε ένα θέμα συγκεκριμένο, αυτό που είχε να κάνει με, με το ρέμα, δώσατε μία υπόσχεση και είπατε ότι okay, αυτή τη στιγμή κατεβαίνει αυτό το θέμα, νομίζω κάτι, και θα δώσουμε μία παράταση στο θέμα για να γίνει διαβούλευση κλπ. Αυτό που θέλουν και οι κάτοικοι κλπ. Και ρωτάω, στο νυχτερινό μαραθώνιο, μη μαραθώνιο, τον οποίο είπατε ότι θέλετε να το ξαναδείτε για του χρόνου, αλλά τώρα τον πήρατε πίσω, γιατί δεν κάνατε το ίδιο πράγμα? Γιατί δηλαδή δεν εφαρμόσατε σήμερα τον νυχτερινό ημιμαραθώνιο, για τον οποίο εμείς είμαστε πάρα πολύ περήφανοι στο πώς η Μαρία Πασχαλίδου ως αντιδήμαρχος τότε, και το γνωρίζουν πολύ καλά αυτοί οι άνθρωποι που ήταν τότε στη διοίκηση Μπουτάρη, οι συνάδελφοί μας και οι τότε και οι νυν δημοτικοί σύμβουλοι και αντιδήμαρχοι της δικής σας διοίκησης, πόσο πετυχημένος ήταν ο νυχτερινός μαραθώνιος. Ωστόσο, μπορεί να έχετε μια διαφορετική άποψη και εγώ θα τη σεβαστώ. Αλλά δεν μπορεί στη μία περίπτωση να λέτε ότι το εφαρμόζω και δίνω την δυνατότητα και υπόσχομαι να κάνω και στην άλλη δεν το κάνετε. Λοιπόν, θα μπορούσατε λοιπόν να πείτε ότι εφαρμόζω το νυχτερινό μαραθώνιο, αφού δεν είσαστε απέναντι, αλλά θα δω στη συνέχεια, σε μια διαβούλευση με τις ομάδες, με τους συλλόγους κλπ, στο πώς θα τον κάνω καλύτερο. Και εγώ θα ήμουν μαζί σας. Ανταυτού βγήκε και καταργήθηκε χωρίς καν να υπάρξει και καμία ενημέρωση από εμάς ο νυχτερινός ημιμαραθώνιος. Ένας θεσμός που για μας θεωρώ ότι ήταν πάρα πολύ σημαντικός. Αν έγινα λάθη ή όχι κλπ, θα μπορούσατε να τα διορθώσετε. Σχετικά επίσης με τα σχολεία που αναφερθήκατε και κουνήσατε και το χέρι στον κύριο Πέγκα, ότι στη διοίκησή μας δεν κάναμε τίποτα για τα σχολεία. Εγώ να σας πω επίσης ότι και ο κύριος Δημαρέλος και ο σύμβουλός σας και ο κύριος και οι άλλοι εδώ σύμβουλοι δικοί σας και νύρα τη δήμαρχη γνωρίζουν πάρα πολύ καλά τι κάναμε για τα σχολεία, στη διοίκηση τουλάχιστον του Μπουτάρη. Και για το σχολείο το οποίο θα γίνει και θα το εγκαινιάσετε προφανώς εσείς 40 κλισιές, και το σχολείο για την Κριεζότου και όλα αυτά τα οποία είχαμε κάνει και τις προθέσεις τις οποίες είχαμε. Και πιθανά να είχαμε και καθυστερήσεις. Αλλά στο να φτάνετε να μας κατηγοράτε ότι δεν κάναμε τίποτε, ρωτήστε και το σύμβουλό σας, έφυγε. Ρωτήστε και το σύμβουλό σας που ήταν αντιδήμαρχος τεχνικών έργων και υπεύθυνος για την ανέγερση των σχολείων, τον κύριο Θανάση Παπά. Να σας ενημερώσει τι κάναμε για τα σχολεία τότε. Και όχι να μας λέτε ότι εμείς δεν κάναμε τίποτε. Είναι άλλο πράγμα να λέτε ότι πιθανά να έγιναν και κάποια πράγματα τα οποία θα προσπαθήσουμε να προχωρήσουμε κλπ. Και είναι άλλο πράγμα να κατηγοράτε ότι δεν κάναμε τίποτε. Για τον πολιτισμό είχα πάρα πολλά πράγματα να πω. Αλλά όταν ο ίδιος αντιδήμαρχος φεύγει, εγώ θα μιλήσω. Απλώς, το μόνο που θα πω και θα κλείσω έτσι για να μην πάρω άλλο χρόνο, μια και βιαζόμαστε, να πω ότι ο πολιτισμός και αν θέλουμε πραγματικά να κάνουμε κάποια σοβαρά πράγματα μέσα στην πόλη και να προχωρήσουμε ως εργαλείο και αναπτυξιακό τον πολιτισμό, δεν κάνουμε εκθέσεις οι οποίες είναι εκθέσεις των 11.000 για περιπτώσεις καλλιτεχνών πάρα πολύ σοβαρούς, αλλά οι οποίοι αυτή τη στιγμή δεν έχει, αν θέλετε, η πόλη και ο καλλιτεχνικός κόσμος αυτής της πόλης ανάγκη από τέτοιου είδους εκθέσεις. Π.χ. Γιάννης Τσαρούχης, πολύ καλός. Τον αγαπάω, τον εκτιμάω, τον έχω δει, τον έχω ξαναδεί, τον έχουμε δει όλοι. Δεν μπορεί λοιπόν από τις 50-60.000 προϋπολογισμό της Δημοτικής Πινακοθήκης οι 11.000 να πάνε στην έκθεση του Τσαρούχη, που έχει ξαναγίνει επί κυρίου Γάκη, νομίζω, και οι άλλες 11.000 να πάνε σε μια άλλη εκδήλωση, που είναι εδώ, δεν είναι, σε μια άλλη εκδήλωση επίσης ενός άλλου ντόπιου καλλιτέχνη της πόλης μας κλπ, ο οποίος δεν ζει. Λυπάμαι πραγματικά, γιατί έτσι αυτή δεν είναι πρόταση για να προχωρήσει και να ενισχύσει τον πολιτισμό αυτής της πόλης και να κάνει καινούργια πράγματα στο να προχωρήσει και να ενδυναμώσει αυτό το κομμάτι της πόλης. Και τους καλλιτεχνικούς και τους ανθρώπους που δουλεύουν στον χώρο του πολιτισμού, αλλά και το προφίλ της Θεσσαλονίκης προς τα έξω. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Χρυσίδου. Ο κύριος Τρεμόπουλος. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Θέλω να κάνω μια αναφορά σε κάτι που όφιλε το Δημοτικό Συμβούλιο να τοποθετηθεί σήμερα, μια και μόλις χτες ήταν 21η Απριλίου.
Συμπληρώθηκαν δηλαδή 57 χρόνια από το πραξικόπημα της Χούντας. Όσο και αν για κάποιους φαίνεται μια θλιβερή επανάληψη κοινότυπων πραγμάτων, μερικά πράγματα πρέπει να φαίνονται και να δηλώνονται. Η κατάλυση των δημοκρατικών